Στην Ελλάδα, η ζήτηση για στέγαση αυξάνεται συνεχώς και τα ενοίκια ανεβαίνουν κάθε μέρα. Γι' αυτό η συγκατοίκηση δεν είναι πια επιλογή. Είναι αναγκαιότητα. Όμως αυτή η αναγκαιότητα φέρνει μία νέα πρόκληση. Πώς μπορώ να βρω έναν συγκάτοικο που να είναι ασφαλής, αξιόπιστος και να ταιριάζει πραγματικά με τον τρόπο ζωής μου? Και ακριβώς γι' αυτό δημιουργήσαμε το Stay Duo. Έναν απλό, ασφαλή και έξυπνο τρόπο για να βρεις τον ιδανικό σου συγκάτοικο, αλλάζοντας τον τρόπο που ζούμε μαζί. Αρχικά, ας ταιριάξουμε το vibe. Χρησιμοποίησε τα έξυπνα φίλτρα για να βρεις άτομα που ταιριάζουν με τον αυθεντικό τρόπο ζωής και τον προϋπολογισμό σου. Το Stay Duo σε βοηθά να βρεις τον τέλειο συγχρονισμό. Για ακόμη μεγαλύτερη σιγουριά, μπορείς να συνδεθείς με χρήστες που διαθέτουν το σήμα επαλήθευσης και μπορείς να αποκτήσεις και εσύ το δικό σου, ολοκληρώνοντας έναν ασφαλή έλεγχο ταυτότητας, ώστε να αυξήσεις το επίπεδο εμπιστοσύνης σου μέσα στην κοινότητα. Όταν εμφανιστεί το ιδανικό τέρι, εξερεύνησε το αναλυτικό του προφίλ. Νιώθεις τη σύνδεση? Τέλεια! Ξεκίνα τη συνομιλία και γνώρισε πραγματικά τον μελλοντικό σου συγκάτοικο. Όταν είσαι έτοιμος, υπέγραψε ψηφιακό συμβόλαιο για να διασφαλίσεις τα δικαιώματα και των δύο. Η κοινή αυτή συμφωνία προσφέρει ασφάλεια και διαφάνεια, κάνοντας τη συγκατοίκηση δίκαιη και χωρίς άγχος. Υπογράφηκε το συμβόλαιο. Υπέροχα! Τώρα ξεκινάει η πραγματική συγκατοίκηση. Το Stay Duo γίνεται ο κοινός διαχειριστής του σπιτιού σας, βοηθώντας σας να παρακολουθείτε τα έξοδα, τα προγράμματα καθαρισμού και τις ανακοινώσεις, κάνοντας τη ζωή στο ίδιο σπίτι απλή και αρμονική. Αυτή είναι η διαφορά το Stay Duo. Δεν βρίσκεις απλώς έναν συγκάτοικο για να μοιραστείς το ενοίκιο. Κερδίζεις ένα συμβατό σύντροφο, έναν αξιόπιστο φίλο και την ελευθερία να απολαμβάνεις πραγματικά τη ζωή σε ένα σπίτι ασφαλές και ισορροπημένο. Κατέβασε το Stay Duo σήμερα. Stay together, stay safe, Stay Duo.